Γεια σας! Καλώς ήρθατε στα Sex Tips της Love Care. Σήμερα θα μιλήσουμε για το πώς η γυναίκα έχει περισσότερους οργασμούς και ο άντρας μεγαλύτερη διάρκεια. Μαζί μας είναι οι μαθητές μου, μαθητευόμενοι sex coaches, η Σύση Ανδριοπούλου. Γεια σου, Σύση! Γεια σας, χαίρομαι που είμαι εδώ. Και ο Ροντρίγκο Κρούζ. Γεια σου, Ροντρίγκο! Γεια σου, Ειρήνη, χαίρομαι και εγώ που είμαι εδώ. Και εγώ χαίρομαι που είστε εδώ. Καταρχήν να μιλήσουμε για παλιούς και νέους γυναικείους οργασμούς. Κλειτοριδικός, παλιός. Κολπικός, παλιός. Προκτικός, παμπάλαιος, αλλά σήμερα αποδείχτηκε. Στήθος, οργασμός από το στήθος. Έλεγαν πάντα οι γυναίκες ότι είχαν ειδονή και οργασμό από το στήθος, στους γιατρούς το έλεγαν, και μάλιστα πολλές έλεγαν και κατά τον θυλασμό. Σήμερα αποδείχθηκε όταν απέδειξε ο Κομίσαρουκ. Σημείο G και squirting, επειδή βρήκαμε το σημείο G. Η γυναική εξπερμάτιση, σε εισαγωγικά, έτσι, ο πίδακας. Σημείο E, το emotional. Προσέξτε, αυτός ο οργασμός βρίσκεται στη συναισθηματική νοημοσύνη. Είναι ο λιποθυμικός οργασμός που έχεις όταν κάποιο συναίσθημα είναι πολύ έντονο. Για παράδειγμα, χωρίζεις με το φίλο σου και πάνω σε αυτό τον πόνο τον βαθύτατο, εκείνος επιστρέφει για το τελευταίο σεξ. Αυτός ο οργασμός είναι πολύ έντονος. Και δεν είναι πάντα για κακό συναίσθημα, έτσι. Μπορεί να είναι και από πολύ μεγάλη αγάπη κτλ. Σκέψη. Χωρίς κανείς να σε αγγίζει. Μόνο οι γυναίκες. Κρίμα. Έχουμε αυτό το προνόμιο. Αυτόματος οργασμός. Μια γυναίκα στη Σαουδική Αραβία είχε 20 αυτόματους οργασμούς στη μέση του δρόμου. Παλιά πίστευαν ότι αυτά ήταν επιληπτικές κρίσεις. Σήμερα ξέρουμε ότι μπορούν να υπάρξουν αυτόματοι οργασμοί για πολλούς και διάφορους λόγους. Το όργανο του οργασμού είναι η κλειτορίδα. Σε αυτήν φεύγουν κύματα ειδονής από τις άλλες περιοχές για να έχουμε όλους αυτούς τους οργασμούς. Η πρώτη που κατάλαβε το ρόλο της κλειτορίδας στον οργασμό ήταν η Μαρί Βοναπάρτη, η πριγκίπισσα νηψιά του Ναπολέοντα. Δεν είχε οργασμό. Έκανε μια τρομερή έρευνα, καταρχήν, μάζεψε τις κυρίες αυλής και πρόσεξε το εξής. Όσες είχαν οργασμό, η κλειτορίδα τους βρίσκονταν πιο κοντά στο κόλπο. Έγινε μια εγχείρηση για πρώτη φορά στην ιστορία, καταρχήν σε πτώματα, δοκιμαστικά, και μετά αυτή η εγχείρηση έγινε στο σώμα της Βοναπάρτη για να έρθει η κλειτορίδα πιο κοντά στο κόλπο. 2 φορές έγινε η εγχείρηση. Δεν πέτυχε ούτε τη δεύτερη φορά. Η Βοναπάρτη δεν είχε οργασμό. Σημαντική λεπτομέρεια βέβαια. Ο άντρας της πριγκίπισσας ήταν γκέι. Άρα δεν ποθούσε τις γυναίκες. Δεν διεγείρονταν από το γυναικείο φύλο. Άρα κάτι δεν θα πήγαινε καλά. Δεν πρέπει να την ήθελε και πολύ την ανήψια του Ναπολεόν. Αυτό πιστεύω κι εγώ, Ροντρίγκο Κρούζ. Κάτι δεν θα πήγαινε καλά στο σεξ τους. Ο οργασμός είναι μια ακούσια αντίδραση του νευρικού συστήματος που προκαλείται από διέγερση της κλειτορίδας και των άλλων περιοχών που είπα, αλλά δεν σημαίνει και καλά ότι διεγείροντας αυτές τις περιοχές θα έρθει η σύντροφός σου και σε οργασμό. Δηλαδή, σήμερα ξέρουμε ότι ο οργασμός πυροδοτείται κάπου μεταξύ κλειτορίδας και μυαλού. Μια γυναίκα δηλαδή αποφασίζει υποσυνείδητα αν αξίζει αυτός ο άντρας τον οργασμό της και αν αξίζει το σεξ τους τον οργασμό της. Εμείς μπορούμε να σου βοηθήσουμε βέβαια μόνο στο δεύτερο σκέλος, την επιλογή την έχετε εσείς. Πόσο ρόλο έχει ο άντρας στον οργασμό μιας γυναίκας? Κοίτα, να μας αρέσει αυτός ο άντρας για να έχουμε οργασμό μαζί, δηλαδή μπορούμε να τον βρίσκουμε σεξι, έτσι. Αλλά αν δεν έχουμε βρει μόνες μας τον οργασμό μας, δεν μπορεί κανείς να μας σώσει. Δηλαδή, ας τον βρούμε μόνες μας και ας του δείξουμε πώς ερχόμαστε. Αυτό είναι το σωστό. Ας τον έχουμε βρει εμείς τον οργασμό και ο άντρας εκπαιδεύεται. Πώς μπορούμε να τον εκπαιδεύσουμε? Μάλιστα. Πώς να εκπαιδεύσετε έναν άντρα στον οργασμό σας, αγαπητές τηλεθεάτριες? Καταρχήν δείξτε του πώς αυτοικανοποιείστε. Χωρίς εκείνος να συμμετέχει, απλά να παρακολουθεί. Μετά πάρτε το χέρι του και χρησιμοποιήστε το για να αυτοικανοποιηθείτε. Με τον ίδιο τρόπο δείξτε του πώς θέλετε να σας χαϊδεύει το στήθος, για οργασμό από εκεί, ή την κλειτορίδα. Προσοχή στην κλειτορίδα, προσοχή. Όχι κατευθείαν πάνω στην κλειτορίδα. Είναι πάρα πολύ ευαίσθητο. Είναι το λάθος που κάνουν πολύ συχνά οι άντρες. Όντως. Η κλειτορίδα, οι σωστές τεχνικές για την κλειτορίδα είναι τεχνική V, όταν κλείνουμε την κλειτορίδα σε ένα V στο τέλος του V των δακτύλων, έτσι, και το κοινάμε τα δάχτυλα πάνω κάτω, με τριβή ουσιαστικά, και κύκλοι
γύρω από την κλειτορίδα. Αυτό είναι το πιο σωστό. Και με λίπανση οπωσδήποτε. Η κλειτορίδα αγαπάει οτιδήποτε υγρό και κολλώδες. Οπωσδήποτε λίπανση. Στην κλειτορίδα, ειδικά για την κλειτορίδα, δοκιμάστε οι γυναίκες το ειδικό λιπαντικό για γυναίκες της Love Care. Είναι σούπερ διαγερτικό, σούπερ τονωτικό λιπαντικό. Μην ανησυχείτε, είναι 100% φυτικό. Δίνει πρωτόγνωρη αίσθηση, έξτρα διέγερση και παρατεταμένες συγκινήσεις. Αυτό το λιπαντικό κάνει θαύματα βέβαια, το μόνο που δεν μπορεί να κάνει είναι να μιλήσει. Δεν μπορεί να σας ψιθυρίζει ερωτικά την ώρα του σεξ. Πείτε λοιπόν σε αυτόν τον άντρα ταυτόχρονα τι θέλετε να ακούτε στο σεξ. Γιατί το σημείο G, ναι, είναι και στα αυτιά, όπως είπε πολύ σωστά η συγγραφέας, Αλλιέντε. Πολλές γυναίκες όμως δεν λένε τι θέλουν. Οπότε τι πρέπει να κάνουμε? Κοίτα, τη ρωτάς, δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Δοκιμάζεις κάτι, λες κάτι και την ρωτάς. Αρέσει που σου μιλάω για το ένα και το άλλο. Σεξι το λες αυτό, με σεξι χρειά φωνής. Dirty talk. Ναι, ή και αισθησιακό, και είτε dirty είτε αισθησιακό, με σεξι χρειά. Και τώρα που μιλήσαμε για το σημείο G, μπορείς να μας πεις που ακριβώς βρίσκεται και πώς γίνεται το squirting? Το σημείο G είναι στην είσοδο του κόλπου και προς την κοιλιά. Σηκώνεις τα δάχτυλά σου προς την κοιλιά. Είναι μια πιο γκοφρέ περιοχή. Μόλις την εντοπίσεις, πίεσε εκεί σταθερά. Μπορώ να σου δώσω πάρα πολλές τάσεις για πώς περνάει το μόριο από το σημείο G, για να έχουμε οργασμό από εκεί, αλλά δοκίμασε πρώτα μόνη σου. Πίεσε το σημείο G, θέλει πίεση. Μόνο η πρώτη αίσθηση είναι ενοχλητική, δηλαδή νιώθουμε κάπως σαν θέλουμε να κάνουμε πιπί, να πάμε να ορίσουμε. Με το άλλο χέρι, εφόσον έχεις το ένα δάχτυλο ή τα δύο δάχτυλα στο σημείο G, με το άλλο χέρι πίεσε την κοιλιά προς τα κάτω, δυνατά και σταθερά. Βοηθάει εδώ να πω να έχουμε πιει υγρά, ειδικά αναψυκτικά. Δεν μπορώ να το εξηγήσω επιστημονικά αυτό, το γνωρίζω εμπειρικά από τις γυναίκες τις οποίες κάνουν συμβουλευτική και έχουν πολύ εύκολα οργασμό, κάνουν πολύ εύκολα squirting. Αυτό μου έχουν πει, βοηθούν πάρα πολύ τα αναψυκτικά. Μην ανησυχείς, δεν είναι ούρα, έτσι, κατά το squirting. Μπορούν αυτά τα υγρά να περιέχουν ψήγματα ούρων, γιατί περνάνε από την ουρήθρα για να βγουν, αλλά είναι πάρα πολύ λίγα, είναι ελάχιστο. Πού βρίσκονται αυτά τα υγρά μέσα στο σώμα μας? Δεν ξέρουμε ακόμη. Δηλαδή οι επιστήμονες δεν έχουν βρει ακόμη αν αποθηκεύονται κάπου μέσα στο σώμα αυτά τα υγρά που βγαίνουν κατά το squirting. Το πιο πιθανό είναι να παράγονται εκείνη τη στιγμή, αλλά ακόμη δεν έχουμε βρει το μηχανισμό που δημιουργούνται. Μου έχεις πει όμως ότι ο οργασμός από το σημείο G δεν είναι ο πιο έντονος για τη γυναίκα, ισχύει? Όχι. Από τους μεμονωμένους οργασμούς, ο πιο έντονος είναι ο τραχυλικός, πιο βαθύς. Παλιά νομίζαμε ότι είναι κολπικός, έτσι, αυτός. Όχι, παιδιά, είναι όταν έχουμε βαθιά διείσδυση, είναι από το στόμιο του τραχύλου ο οργασμός. Αυτός είναι ο πιο βαθύς. Αλλά ο top οργασμός όλων είναι ο μεικτός. Από 2 ή περισσότερα σημεία ταυτόχρονα. Δηλαδή, όταν ερεθίζεις ταυτόχρονα κόλπο, κλειτορίδα, τράχυλο, στήθος, προκτό και έχεις διαφορετικό οργασμό ταυτόχρονο από διαφορετικά σημεία. Καλά, πρέπει να είσαι η θεά Σίβα να κάνεις όλα αυτά. Εντάξει, όχι όλα αυτά τα σημεία, 2 ή 3. Γίνεται, σκέψου το. Ναι, έχεις δίκιο, γίνεται. Πώς γίνεται, εδώ μια γυναίκα δεν μπορεί να βρει έναν οργασμό, θα βρει 2-3. Καλά, ξέρεις τι συμβαίνει με την ανοργασμία? Όσες δεν έχουν οργασμό είναι γιατί δεν χάνουν τον έλεγχο. Για να έρθει ο γυναικείος οργασμός πρέπει να χαθεί εντελώς ο έλεγχος, να χαθεί η συνειδονή. Και πώς γίνεται αυτό? Καταρχήν, να αφήσεις το μυαλό σου. Μη σκέφτεσαι, για παράδειγμα, για να δούμε θα έχω οργασμό. Μην εστιάζεις. Δεύτερον, για να χάσεις το μυαλό σου, η διέγερση, η σωματική, πρέπει να είναι πάρα πολύ μεγάλη. Αλλά ακόμη πες, και αν δεν ξέρεις πώς να διαγείρεσαι πολύ σωματικά στο σεξ, υπάρχει κάτι. Η ειδική κρέμα της Love Care. Μια κρέμα για γυναίκες που αυξάνει πάρα πολύ την ευαισθησία όλων των περιοχών των γεννητικών οργάνων. Είναι πραγματικά απίστευτη άλλη αίσθηση. Είναι φυτική, 100%. Είναι ένας συνδυασμός των πιο δυνατών βοτάνων για τη γυναικεία λίμπιντο, 13 βότανα περιέχει. Και αυτή την απλώνει στην ευαίσθητη περιοχή πριν το σεξ. Ναι, ακριβώς. Και πριν τον αυνανισμό.
Δοκίμασέ τη και θα δεις για πόσο βρίσκεις όλους τους οργανισμούς, αυτούς που είπα, και μην πω ότι θα βρεις κι άλλους που δεν έχουν καταγραφεί. Με βότανα. Ναι. Οι μάγισσες τα ανακάλυψαν πρώτες. Ήταν οι πρώτες... Μάγισσες. Μάγισσες, οι πρώτες sex coaches της ιστορίας. Και ήταν κρίμα που τις κυνήγησαν και τις έκαιγαν, γιατί έκαναν τρομερή δουλειά στη βοτανοφαρμακολογία, έτσι. Δηλαδή, αν δεν τις είχαν κάψει το μεσαίωνα, θα είχαν λυθεί σεξουαλικά προβλήματα πολύ πιο πριν. Τα ερωτικά φίλτρα, γιατί ήταν. Βέβαια, με όλο το σεβασμό που έχω στις προκάτοχες μαγισσούλες, οφείλω να σας δώσω πιο μοντέρνα tips. Την εξέλιξη των ερωτικών φίλτρων. Η κρέμα αυτή βοηθάει πάρα πολύ και κατά την επιθυμία. Όταν εμείς οι γυναίκες δεν έχουμε πολύ επιθυμία, έχουμε χάσει την επιθυμία και εκείνος για σεξ και εκείνος γκρινιάζει, γιατί ως γνωστόν οι άντρες το σεξ το εκλαμβάνουν και για συναίσθημα. Για να βρούμε όλους αυτούς τους οργασμούς στις γυναίκες, χρειάζεται να κρατάμε πολύ στο σεξ. Το τελευταίο καιρό όμως, όλο και περισσότεροι άντρες έχουν γρήγορη εξπερμάτιση και απαγοητεύονται. Τι μπορούν να κάνουν για να ελέγχουν το δικό τους οργασμό, ώστε να βρουν όλους αυτούς τους οργασμούς της γυναίκας. Okay. Γενικά οι φάσεις του σεξ, όπως μας τις έδωσαν οι κορυφαίοι ερευνητές του σεξ, Masters και Johnson, είναι 4. Πρώτη φάση, η διέγερση, η έξαψη, ο ενθουσιασμός. Δεύτερη φάση, η σταθεροποίηση της διέγερσης. Δηλαδή φτάνει σε ένα σημείο, η διέγερση, και μετά σταθεροποιείται. Τρίτη φάση, ο οργασμός, η κορύφωση, η εξπερμάτιση. Και τέταρτη φάση, η λύση. Αμέσως με τον οργασμό και την εξπερμάτιση, η λύση. Μια απότομη χαλάρωση. Αυτές είναι οι 4 φάσεις. Προσέξτε τώρα. Στις περιπτώσεις της γρήγορης εξπερμάτισης, τις περνάμε αστραπιαία αυτές τις φάσεις. Όλοι όσοι ασχολήθηκαν με το θέμα της εξπερμάτισης, από τους αρχαίους ταοιστές μέχρι τη θεραπεύτρια Έλεν Κάπλαν, κορυφαία θεραπεύτρια, έκανε τρομερή δουλειά με τεχνικές καταπολέμησης της πρόωρης εξπερμάτισης. Όλοι λοιπόν οι ερευνητές επικεντρώθηκαν κυρίως στο πώς παρατείνουμε χρονικά τη δεύτερη φάση, τη σταθεροποίηση της διέγερσης. Εκεί. Για καλή μας τύχη, ζούμε στο 2017 και ουσιαστικά σεξουαλικά προβλήματα, παιδιά, δεν υπάρχουν. Η επιστήμη τα έχει λύσει όλα. Σε έναν άντρα που θέλει να καθυστερήσει την εξπερμάτισή του, προσωπικά σήμερα θα πρότεινα ανεπιφύλακτα το τζέλ της Love Care. Βάζεις μια μικρή ποσότητα τζέλ στο μόριο και το απλώνεις με μασάζ μέχρι να απορροφηθεί 15 με 20 λεπτά, υπολογίστε, πριν την επαφή. Κάνει τρομερή δουλειά. Για άντρες που έχουν πραγματικά πρόβλημα πρόωρης εξπερμάτισης, ιδανικά να συνδυάσουν αυτή την κρέμα, αυτό το τζέλ, με τεχνικές καθυστέρησης. Τις τεχνικές της Κάπλαν δεν μπορώ να σας το πω, είναι πολύπλοκες. Στείλτε μου, μόνο σε προσωπικές συνεδρίες μπορώ, στείλτε μου mail στο irini@sexelix.gr. Μια τεχνική ωστόσο που μπορώ να σας δώσω εδώ είναι του ΤΑΟ. Είναι πάρα πολύ καλή. Είναι η 4-1 λέγεται. Δηλαδή, προσέξτε, βάζεις τη βάλανο, μόνο τη βάλανο, 4 φορές και την 5η φορά όλο το μόριο. Αργά. Όχι την 5η φορά γρήγορα, όλο το μόριο. Αργά. Ξανά. 4 φορές μόνο τη βάλανο, την 5η φορά όλο το μόριο. Πόσο αργά? Εννοώ, αργή τεχνική είναι. Κατεβάζεις ρυθμό για τη σταθεροποίηση της διέγερσης, έτσι. Κατεβάζεις 4 φορές μόνο τη βάλανο, την 5η όλο το μόριο. Ίδιος ρυθμός. Να ξέρει η γυναίκα την 5η φορά περιμένει όλο το μόριο. Μετράει και η γυναίκα δηλαδή. Ναι, μετράει και η γυναίκα. Δηλαδή για να μην κάνει αυτά τα pop-up και σαρπάζει, καλό είναι βέβαια να είναι και σε μια στάση αυτή η τεχνική, στην οποία η γυναίκα είναι παθητική, όπως στη στάση σκυλάκι, έτσι. Για να έχει τον έλεγχο ο άντρας. Αν κάνετε αυτό, αν κάνεις αυτό σε συνδυασμό με το gel της Love Care, αν κάνεις αυτή την τεχνική, μαραθώνιο σεξ. Okay. Θυμάσαι, οι ταοιστές πίστευαν ότι ο άντρας κατά την εξπερμάτιση χάνει ενέργεια, ότι η γυναίκα παίρνει την ενέργειά του. Και ακόμα χάνουμε. και προσπαθούσαν να κρατάνε την εξπερμάτισή τους και επιτρέπονταν μια φορά το μήνα. Σήμερα βέβαια ξέρουμε θα πας από προστάτη, αν το κάνεις αυτό. Αλλά ωστόσο κάποιες τεχνικές στο ταό μπορούμε να τις πάρουμε. Τελειώνει μια φορά το μήνα. Πώς είναι λίγο βαρετό αυτό όμως για τη γυναίκα? Όχι. Είναι σούπερ. Έχει πάρα πολύ δόνη για τη γυναίκα αυτή η τεχνική, γι' αυτό την πιστεύω. Δίνει
άλλη αίσθηση οργασμού, έτσι, άλλους οργασμούς. Και αν σου έτυχε κάτι έκτακτο και το πάτε για ένα ιστά γρήγορα, πού να περιμένεις να λειτουργήσει σε 20 λεπτά το τζελ, πού να κάνεις το μασάζ στο μόριο και πού να κάνεις τα γενική τάο. Κοίτα, αν σου τυχαίνουν συχνά έκτακτα περιστατικά, να έχεις πάντα στη τσέπη σου το σπρέι καθυστέρησης της Love Care, θα έλεγα εγώ. Πρόσεξε, πηγαίνεις τουαλέτα, αν σου τύχει κάτι, πηγαίνεις τουαλέτα, ψεκάζεις μερικές φορές τη βάλανο μόνο. Ναι. Και επιστρέφεις και κάνεις σεξ. Το πολύ σε 10 λεπτά, παιδιά, έχει λειτουργήσει, είναι σούπερ γρήγορο. Και περιέχει και βιταμίνη ε και περιέχει και αφροδισιακά βότανα, όλα αυτά που χρησιμοποιείτε στη Βραζιλία και τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Τα έχει μέσα τα δυνατά. Άρα, τι γίνεται εδώ. Θα περάσει και ο άντρας καλά σε αυτό το σεξ. Δηλαδή, όχι μόνο καθυστερεί την εξπερμάτιση για να περάσει καλά η σύντροφο, έχει και αυτός πολύ μεγαλύτερη διέγερση. Ωραία. Αφού θα κάνετε τόσο σεξ και τόσο καλό σεξ, θα σας το φορολογήσουμε και αυτό στην Ελλάδα. Και τώρα, αφού μας ξενέρωσε θυμίζοντά μας τους φόρους. Θα σας πούμε σε επόμενη εκπομπή πώς θα βρείτε ξανά τη στήση σας. Γεια σας! Γεια σας. Γεια.